Καλημέρα, Μαχούλια. Καλημέρα, Λάμπερνα. Τι φτιάχνεις, βαρύ? Καλά είμαι, εσύ που πας? Πααίνω στην καρδίτσα. Α, με του συμπάθειου, τι πας να κάνεις? Πάω να πω στο γιο μου του Μήτρου ότι γέννησαν όλες οι γίδες. Και γιατί δεν του παίρνεις τηλέφωνο να του το πεις? Το έχασα. Και γιατί δεν παίρνεις να σου το πει? Και ξέρει, Μαρία, του τηλέφωνο από το σκόμο του Μήτρο. Άρα που ζεις εσύ ρε, άμα δεν ξέρει το τηλέφωνο από το πηδής, τότε ποιος του ξέρει? Άμα είναι έτσι, να πάω σπίτι και να πάρω να μου δώσει το τηλέφωνο από το Μήτρο. Yeah. Ορίστε.